Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς ρυθμίζουμε τις παραμέτρους των πεδίων στα δωμάτια. Από το κεντρικό μενού στα Components κάνουμε κλικ στο Solibris και μπαίνουμε στο εσωτερικό της εφαρμογής. Εδώ βρίσκεται το κεντρικό πεδίο του ξενοδοχείου που ρυθμίζουμε διευθύνσεις, τηλέφωνα κτλ. Τα είδη των δωματίων, η κεντρική του φωτογραφία και τα facilities. Για να ρυθμίσουμε το κάθε δωμάτιο ξεχωριστά, πηγαίνουμε στο List Room Types, επιλέγουμε ποιο δωμάτιο και κάνουμε τις αλλαγές τις οποίες μας ενδιαφέρει να γίνουν. Τα νούμερα των δωματίων, οι φωτογραφίες τους και τα facilities. Κάθε φορά που τελειώνουμε μια εργασία, υποχρεωτικά του δίνουμε Save and Close. Όποτε ρυθμίσεις περάσουμε, αυτομάτως θα έρθουν μπροστά και θα φανούν στην σελίδα με τα δωμάτια.